πάλι πολλά γράμματα και φέτος. Κατερίνα. Μία κούκλα. Ο Νικόλας. Όπως κάθε χρόνο. Αυτοκίνητο. Βρε τον Νικόλα. Η Μαρία. Αγαπημένα μου Άγιε Βασίλη, φέτος δεν θα ήθελα να μου φέρεις δώρο. Θα ήθελα όμως να κάνεις τους μεγάλους να πιστέψουν σε σένα. Όλοι μου λένε ότι δεν υπάρχεις, αλλά εσύ κάθε χρόνο μου φέρνεις αυτό που σου ζητάω. Άρα υπάρχεις. Γι' αυτό και εγώ θέλω να κάνεις δώρο σε όλα τα κορίτσια, μικρά και μεγάλα. Ξέρεις εσύ που θα τα βρεις. Τώρα πιστεύω πως κανένα κορίτσι δεν θα έχει παράπονο. Αλλά γιατί να τα κάνω εγώ όλα αυτά, αφού μπορούν να τα βρουν πιο εύκολα στο χριστουγεννιάτικο χωριό στα Μέγαρα, στην πλατεία Λιτάρα, στο περίπτερο του Τρεσίκ. Ho, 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 ho!